Στείλε μαλάκα. Ηλεκτρολόγος είναι ο άνθρωπος. Ηλεκτρολόγος. Σφύρωσε λίγο, κάνε. Βιδώνει. Σιγά σιγά ρε μαλάκα. Ξέρεις ρε. Μάκα θα σπάσει ρε. Έσκασε, σκάει λάπα, σκάει. Μία ώρα πάνω στο γενικό. Δεν σαμανά. Πάνε άνοιξε το γενικό ρε. Για πες λίγο τι πτυχίο έχεις. Πάτα και το, πάτα ρε. Πάτα τα κουμπιά, όλα. Πες εδώ στο πτυχίο τι πτυχίο έχεις. Επιστημονικό. Μάλιστα. Πήγα στην ψυχιατρική κλινική και του λέω του γιατρού. Γιατρέ, του λέω, θέλω να μου βγάλεις το επιστημονικό. Άζε μου πες και έχεις τα μούτρα. Κανόνιζε. Και μου λέει φιλαράκι δεν γίνεται. Του λέω να σε λάμεσαι, του λέω λεφτά έχω. Φλασιά. Και δεν μου έχει δώσει ακόμη. Πόσα. 5 εκατοστάρικα. Πόσο μου τα μάτια σου θέλω εγώ. Με τη μία σε επιστήμον. Μπράβο. Γιατρό θέλεις ρε, ψυχίατρος είμαι ρε, έχω σπουδάσει ψυχίατρος. Μπορώ να σε εξετάσω. Εγώ όμως μέχρι τώρα βλέπω μπροστά μου άνθρωπο πολύ σοβαρό ρε φίλε. Δεν ξέρω τι να σε πω, σε παραδέχομαι για τα πάντα που κάνεις. Πώς. Έλα, το χέρι σε παραδέχομαι, όμως είσαι για γιώτα 5 ρε φίλε. Δεν κάλαξε. Λοιπόν με το πτυχίο. Το επιστημονικό. Για στην ιστορία πώς τη ζωή σου. Ζούμε άλλο μοιραστικές πώς. Ζωή σου άλλο φανταστικές πώς. Ναι, Τι περνάς, μια καινούργια. Αρχή, σε παραδέχομαι. Το κάνες και Τρέχομαι. Τους αλκοόλ μέσα ή κοκόλα. Κόλλα. επιστήμον. Για πες τι κάνεις τα βράδια ρε. Δεν κοιμάμαι τώρα πια τα βράδια. Σβήνω στο ουίσκι τα δικά της τα σημάδια. Βάλε λίγο πιο αίσθημα, πιο αμανές λόγιες. Αυτό, σβήνω τους σημάδια. Δεν το ξέρεις. Σβήνεις οι γωνιές της σημάδια σου μαλάκα. Ωραία φίλε, τι είναι μπάτσι ρε. Γουρούνια, δολοφόνοι, Ναι. αυτοί που πουλάνε την άσπρο τη σκόνη. Εσύ τι τον έκανες τον μπάτσο. Τον έγραψα στο ξύλο. Σε παραδέχομαι. Δείξε τι πράτσα έχεις. Τι μπράτσα έχεις, για να δούμε λίγο. Έτσι. Έτσι βέβαια θα γίνουν. Σκουσάρε μαλάκα. Εμένα τα αρχίδια μου ξέρεις πως είναι. Έτσι ακριβώς Τι σου έτσι. που σκουσάρε μαλάκα. Τώρα έχω παλαιότητα στο γυμναστήριο. Πω. Σκάει το χακί ρε μαλάκα. Τα μπράτσα του βγάζει ο τρελός ρε. Τι λέει ρε τσάτο.